Από τη Δευτέρα 19 Απριλίου, σύμφωνα με την κοινή υπουργική απόφαση των Υπουργείων Υγείας και Εργασίας, τα self-test θα είναι υποχρεωτικά και στον ιδιωτικό τομέα. Πιο συγκεκριμένα, οι εργαζόμενοι του ιδιωτικού τομέα θα κάνουν το self-test 24 ώρες πριν την προσέλευσή τους στο χώρο εργασίας και το τεστ αυτό θα έχει ισχύ μία εβδομάδα. Με βάση την απόφαση αυτή, το self-test έχει ξεκινήσει από τη Δευτέρα 19 Απριλίου και στο λιανεμπόριο. Η εικόνα έχει ανοίξει για τους εργαζόμενους. Από το πρωί σήμερα μπορεί κάποιος να πάει στο φαρμακείο και να πάρει για τους εργαζόμενους της επιχείρησής του ή ο ίδιος ο εργαζόμενος ατομικά με το ΝΑΜΚΑ του να πάρει το τεστ. Τα self-test όμως στον τομέα του λιανεμπορίου ξεκίνησαν με κάποια προβλήματα. Καθώς το πρωί της Δευτέρας από το φαρμακείο δεν μπόρεσαν να πάρουν όλοι οι εργαζόμενοι του λιανεμπορίου το self-test. Πιο συγκεκριμένα, οι εργαζόμενοι των καταστημάτων πήραν το τεστ με την υπόδειξη του ΑΜΚΑ και της αστυνομικής τους ταυτότητας. Όμως όσοι αυτοαποσχολούνται στα καταστήματά τους δεν κατάφεραν να πάρουν το self-test καθώς η πλατφόρμα έχει καθυστερήσει για αυτούς. Και πλέον αναμένουν μια νέα κοινή υπουργική απόφαση ώστε να ξεκινήσουν να παίρνουν τα self-test από την 3η 20 Απριλίου. Εξαιρούμαστε εμείς προς το παρόν. Η ΚΙΑ που βγήκε χτες αναφέρει συγκεκριμένα ότι τις επόμενες ώρες θα υπάρξει μία εξειδίκευση σχετικά με το τι θα γίνει με μας. Επικοινωνήσαμε το πρωί σήμερα με την ΕΣΕΕ καταγγέλλοντας το γεγονός ότι εξαιρούμαστε εμείς ως αυτοαπασχολούμενοι. Και περιμένουμε τις επόμενες ώρες να υπάρξει κάποια απάντηση από την ΕΣΕΕ. Εκτός όμως από αυτό, κάποιες πληροφορίες που έχουμε από φαρμακοποιούς, υπάρχει μία πιθανότητα αύριο το πρωί και πρέπει να το πούμε αυτό στους συναδέλφους μας, χωρίς όμως να είναι επίσημο, ότι αύριο υπάρχει περίπτωση να μας δίνεται και εμάς η δυνατότητα με τον ΝΑΜΚΑ μας να μπορούμε και εμείς να πάρουμε αυτό το self-test που είναι τόσο σπουδαίο και για την ασφάλεια τη δική μας, αλλά και για την ασφάλεια των καταναλωτών. Κυρία Τζεμιδάκη, όλο αυτό το διάστημα το λιανεμπόριο έχει αποδείξει και γι' αυτό το λέμε και το φωνάζουμε συνεχώς, γι' αυτό το κλείσιμο και του στυλ ακορντεόν, ότι εμείς είμαστε ο κλάδος που δεν επιβαρύνουμε καθόλου το θέμα της πανδημίας. Αλλού πρέπει να κοιτάξει η πολιτεία που είναι το πρόβλημα. Καλωσορίζουμε το self-test. Καλό είναι να το δώσουν και σε εμάς με τον ίδιο τρόπο με τον ΝΑΜΚΑ μας, όπως είχαν υποσχεθεί εξ αρχής για όλους τους Έλληνες πολίτες μέσω του ΝΑΜΚΑ, έτσι ώστε μέρες που έρχονται και δεδομένης της έναρξης της τουριστικής περίοδου και εμείς να είμαστε θωρακισμένοι, αλλά όπως σας είπα, πρωτίστως να είναι θωρακισμένοι και οι πελάτες.